Λοιπόν, είμαστε στον Πλάτωνα, στα εκπαιδευτήρια Πλάτωνα. Είναι Κυριακή 15 Νοεμβρίου, η ώρα είναι 7 και 20. Περιμέναμε τους Deadbeats να έρθουν στο γήπεδο. Λειψοί ήρθανε. Είναι 5 ολόκληρα άτομα. Η Πόρτο είναι γηπεδούχοι με τα Μπορντό. Οι Athens Deadbeats είναι φιλοξενούμενοι με τα ασπρόμαυρα. Παίζουμε μπασκετάκι cup. Knockout match, όποιος κερδίσει σήμερα περνάει στην επόμενη φάση. Πόρτο το 4, το 5, το 11, το 12 και το 17. Οι Deadbeats το 0, το 6, το 10, το 21 και το 33. 5. Τώρα δεν ξέρω αν θα έρθει κι άλλος. Θα παίξουν 5-40 λεπτά. Αλλά με 50-40 λεπτά σε knockout match δεν ξέρω πόσο μακριά μπορείς να φτάσεις. Η Πόρτο είναι πλήρης. Έχει τις απουσίες της, αλλά έχει και 11 παίκτες διαθέσιμους. Το πρώτο σουτ είναι από το 6, ο οποίος είναι ο Κουτρουμπής. Εδώ γιατί γράφει Κουτρουμπής? Ο Κουτρούλης λοιπόν, ο Φώτης ο Κουτρούλης που μίλησε και πριν στις δηλώσεις μας, είπε ότι έχει ελπίδες. Και απ' την άλλη αστοχή με το 5, αυτόν τον έχω κάνει, πώς γίνεται? Ας το έγραφε. Ο Γιογκαράς είναι το 5. Και το τρίποντο θα το βάλει ο Γιαννακάκης, το νούμερο 11. Με τον Ασβεστάνο του κάνει την πάσα. Το 3-0 λοιπόν για την Πόρτο, που έχει απουσίες Γκόρου και Κουκουζέλη. Σουτ για 3 και απ' την άλλη τώρα με το Μουστάκα, είναι άστοχο. Γρήγορα η πάσα του Ασβεστά, το lay-up εύστοχο από το Γιαννακάκη. Αεράτος έχει μπει ο Γιαννακάκης. Και θα πρέπει να παίξουν όντως με αργές επιθέσεις για να αντέξουν οι Deadbeats. Παπαγγελής, ο Πολίτης είναι αυτός με το 21. Δύσκολο εκεί αυτό που πήγε να κάνει. Γυρίζει την μπάλα. Αυτός που σουτάρει για 3 είναι ο Γκάτσης. Και αυτός που παίρνει rebound είναι ο Γιογκάρας. Ο Ασβεστάς στο Χαλκίδι. Από το Βριώνη στο Γιαννακάκη. Αυτός είναι ο Γιογκάρας στη ρακέτα. Αποφεύγει το Παπαγγελή και σκοράρει. «7-0 είναι το σκορ. Και το Κουτρούλη στη ρακέτα στον Γκάτσι. Περνάει ανάμεσα από 2. Ο Βριώνης αφήνει την μπάλα στο Γιαννακάκη. Στο NBA τα χαριώνουν σε αυτόν που κάνει αυτό. Αυτό δεν είναι rebound, γιατί αυτό μπορεί να πάει μπάλα έξω ή να πάει στον αντίπαλο. Εγώ παίζω με κανόνες NBA. Στη ρακέτα ο Γιογκαράς έβαλε πολύ δύναμη στο σουτ, την μπάλα πέρασε πάνω από το ταμπλό. Οπότε λέω να αλλάξει τους κανόνες. Ο Μουστάκας. Εγώ τα χρεώνω σωστά, αλλά άμα δεν βλέπω εδώ πέρα. Αυτός που σουτάρει είναι ο Παπαγγελής. Και αυτός που παίρνει το rebound είναι ο Γιογκαράς. Και βλέπει το Γιαννακάκη. Γυρίσανε γρήγορα τώρα οι Deadbeats. Deadbeats σημαίνει ρεμάλια. Η καθομιλουμένη στα αμερικάνικα. Άρα είναι τα αμερικάνικα ρεμάλια. Ακριβώς. Φάουλ στο Γιογκαρά, 2 βολές. Έχουμε παίξει 3 λεπτά και κάτι. Και το σκορ γίνεται 8-0 με την πρώτη βολή του Γιογκαρά. Θα μπει και η δεύτερη, 9-0. Ο Μουστάκας με τον Κουτρούλη αλλάζουν πάσες. Ο τελευταίος θα σουτάρει. Δεν μπορεί ο Βριώνης να πάρει το rebound. Πέταξε το κεφάλι του Παπαγγελή κατά λάθος. Το Χαλκίδι στην κατέβαση για να ξεκινήσει η επίθεση για την Πόρτο.
Στο Χαλκίδη ξανά η μπάλα, το σουτ είναι άστοχο, ο Γκάτσης μαζεύει rebound. Ο Κώστας Γκάτσης είναι και ένας Δημήτρης, απλά δεν έχει έρθει. Ο Μουστάκας, μπάλα στο Παπαγγελή, γυρίζει, ο Πολίτης. Περιμένει η κίνηση του Γκάτση στη ρακέτα, θα πάρει την πάσα, κλείνεται, γυρίζει πάλι πίσω. Σουτ για 3 και ο Μουστάκας θα σκοράρει με ταμπλό. Για να κάνει, μπράβο, το πρώτο καλάθι των Dead Beats είναι τρίποντο λοιπόν, 9-3. Είναι και ο Βασίλης εδώ δίπλα μου, κάνει στατιστικό live. Γεια σου σένα. Από τον Βριώνη στο Χαλκίδη, προσποίηση, μπαίνει στη ρακέτα, παίρνει φάουλ. Γεια σου Άρη. Απόγευμα Κυριακής. Και οι κερκίδες είναι κατάλληλες. Ο Παυλίδης εκεί στη γωνία μιλάει στο τηλέφωνο. Παυλίδης Παύλα Βίκινγκ. Αχα. Το σκορ 13, το rebound από τον Γκάτσι. Αυτό είναι ο Μουστάκας. Δεν θα έχει καμία σχέση με Μουστάκας. Θα το ρωτήσουμε μετά τον άνθρωπο. Να μας κάνει κανένα κονέ. Μπράβο. Ο Παπαγγελής θα βάλει τώρα καλάθι από την πάσα του Γκάτσι. Και θα κάνει το 15. Το Γιαννακάκη μπαλά. Ο Βριώνης, η πάσα του ξανά στη ρακέτα στο Γιαννακάκη, θα γυρίσει, ωραία κίνηση του Γιογκαρά, θα πάρει την μπαλά, θα στοχίσει. Ο Βριώνης είναι εκεί για να πάρει το επιθετικό rebound και να σκοράρει στη συνέχεια. Και 12-15 τώρα για την Πόρτο. Ο Μουστάκας ζητάει κίνηση από τους συμπαίκτες του. Ο Κουτρούλης ξαναγυρίζει στο Μουστάκα και από εκεί στον Πολίτη που είναι ελεύθερος. Κλείστηκε, ξαναγύρισε πίσω, το σουτ για 2 από το Μουστάκα είναι άστοχο, επιθετικό rebound. Γυρνάει η μπάλα ξανά στον Γκάτσι. Ο Μουστάκας θα σουτάρει τώρα για 3 και θα το βάλει, είναι το δεύτερο. Απ' την ασίστ του Γκάτσι πάλι. Τι κόψετε εκείνη την ώρα. 12-8. Πάλι το 10 την ασίστ λέει. Μπάλα στο Γιαννακάκη τώρα που πήγε στη ρακέτα, την έβγαλε στο Χαλκίδη, πιέστηκε, η μπάλα πήγε στο ταμπλό και στα χέρια του Γκάτσι στη συνέχεια. Για καφέ μιλάει. Ο Πολίτης στον Παπαγγελή. Στη ρακέτα η πάσα του στον Γκάτσι με το Βριώνη εκεί μπροστά του, θα βάλει το καλάθι. 12-10. Come back. Ορίστε. Με τα τρίποντα. Ο Μουστάκα. Πάρε μάλια. Μάλια της Αθήνας. Αυτός που σουτάρει είναι ο Ασβεστάς. Μπάλα θα βγει έξω από τα χέρια του Γιογκαρά. Μαλαγή. Θα βγει ο Χαλκίδης για να μπει με το 14 το Πούζογλου που πάνε. Μετά από αυτούς είναι αλλαγές. Ναι, μπράβο. Ο οποίος το Πούζογλου έκανε πολύ καλό μάτς στο τελευταίο της pre-season. Εκτέλεσε από τα 6.75 του Springer. Ο Παπαγγελής δεν κάνει τώρα καλό σουτ. Ο Γιογκαράς θα αφήσει το Γιαννακάκη. Και από τον Ασβεστά θα γυρίσει ξανά η μπάλα. Είναι προς τα μέσα, κλείνει ο Παπαγγελής στο χώρο, θα φτάσει η μπάλα στο Γιογκαρά και θα βάλει αυτό το καλάθι. 14-10 τώρα. Στάγα στον Γκάτσι. Θα φτάσει τώρα στον Κουτρούλη που είναι ελεύθερος για σουτ. Ο Γκάτσης θα πάρει επιθετικό rebound. Ο Μουστάκης θα δοκιμάσει ξανά από την κορυφή, δεν του κάνει τη χάρη τώρα. Πήγαινε τα μπλε να το βάλει.
Και από τον Τοπούζογλου τον Ασβεστά ξανά. Το Τοπούζογλου τώρα με το 14. Ο Γιαννακάκης θα δοκιμάσει τώρα για 3. Το rebound από τον Βαγγελή. Και ο Γκάτσης θα οργανώσει την επίθεση των Deadbeats. Το στυλ της Πόρτο δεν είναι πίεση, γιατί άμα πιέζαν τους αντιπάλους ίσως είχαν πιο εύκολα από εκείνοι. Παθητική άμυνα ζώνης παίζουν, οπότε αυτό ευνοεί τους Deadbeats. Και από το κλέψιμο Διογκαρά η μπάλα έφτασε γρήγορα μπροστά από τον Ασβεστά στο Γιαννακάκη. Ωραίο καλάθι. Ήταν ο μόνος τρόπος για να σκοράρει από εκεί. Και έκανε το 16-10. Βλέπεις το 5, το 5. Νομίζω το 5, αλλά 1 και 25 για να λήξει πρώτη περίοδο. Σημασία έχει εσύ τι νομίζεις. Ο Παπαγγελής θα σουτάρει για 2. Ο Βριώνης θα μαζέψει την μπάλα. Πώς είναι ξανά ο Γιογκαράς. Βλέπει τον Τοπούζογλου μόνο του. Το πρώτο σουτ για 3 είναι άστοχο. Το follow του Γιογκαρά όμως θα κάνει το σκορ 18-10. Ξανά πήρανε προβάδισμα 8 πόντων οι γηπεδούχοι. ...43 δευτερόλεπτα για το πρώτο δεκάλεπτο. Ο Γκάτσης κάνει τρίπλες. Ο Παπαγγελής παίρνει την μπάλα. Ξανά πίσω στον Γκάτση. Πιέζεται τώρα από 2 εκεί. Θα σηκωθεί μόνος, αλλά θα στοχίσει. Ο Βριώνης αφήνει στον Τοπούζογλου 20 δευτερόλεπτα για την Πόρτο και άλλα 3 για να λήξει το δεκάλεπτο. Ο Γιαννακάκης σουτάρει για 3 άστοχα. Επιθετικό rebound από το Βριώνη. Τελειώνει και ο χρόνος. Κι άλλο σουτ μέσα είναι αυτό. Ο Βριώνης θα κάνει το 21-10 για την Πόρτο. Και έτσι θα τελειώσει το δεκάλεπτο. Να δούμε πόσο θα αντέξουν οι Deadbeats και αν θα γυρίσουν. Συνεχίζουμε τη δεύτερη περίοδο. Το 11, το 12, το 14, το 5 και το 7 για την Πόρτο στο παρκέ. Οι Deadbeats και να θέλουν. Αυτοί οι 5 θα συνεχίσουν. Ο Γιογκαράς στην πάσα και αυτός που σκοράρει είναι ο Χατζηδάκης. 23-10. Βασίλης Χατζηδάκης. Γυρίζει ο Γιαννακάκης, τελικά θα την κλέψει. Ο Χατζηδάκης πετάει στον Ασβεστά και δεν είχε καλή ισορροπία μάλλον. Το σουτ που έκανε ήταν άστοχο. Ο Γιαννακάκης όμως κράτησε την επίθεση για την Πόρτο. Και τώρα κι άλλη διείσδυση από τον Ασβεστά, θα κάνει φάουλ ο Παπαγγελής. Του δώσε μία στο χέρι. Πάει για βολές. Το 12. Τι 12. 12. Και ένα. Ούζο. Να είμαστε να δούμε σε λίγο. Τι 12 που λέει κι άναβες. Δεν απαντάς τώρα. Τι 12, μην πάει από ένα τηλεφώνημα. 24-10. 25-10. Έτσι τώρα δεν μιλάει στο τηλέφωνο. Μέσα και 2 βολές. Τι ούτε ένα τηλέφωνο. Μας τρελάνει παιδιά αυτό σήμερα. Ο Μουστάκας. Εδώ πρέπει να μάθει, δεν ρώτησε. Γυρίζει πέρα στον πολίτη. Η κίνηση έγινε, αλλά ο Γιαννακάκης θα κλέψει την μπάλα και στη συνέχεια ο ρέφερι θα δώσει. Οπότε δεν την έκλειψε την μπάλα, δεν ολοκληρώθηκε το Α, βρήκε στο πόδι του, για αυτό λέει ρέφερι. Δεν την έκλεψε τελικά ο Γιαννακάκης. άφησε την μέση. Δεν μετράνε αυτά με το πόδι εκεί, δεν γίνονται. Άλλο άθλημα λέγεται ποδόσφαιρο. Ο Γκάτσης προσπίθηκε, κλείνεται τώρα από 2. Ο Παπαγγελής θα πάρει φάουλ. Μια κραυγή. Θα στάρει και αυτός βολές Πολύ τώρα. δύσκολα πράγματα για τα άλλα μάλια. Δεν πειράζει. Ναι, δεν πειράζει, απλά εδώ τα έχεις πόσο θα αντέξεις. Πειράζει. Ξέρω εγώ, ο Μουστάκας μου είχε πει την πρώτη φορά που είχαμε μιλήσει, εμείς παίζουμε για το άθλημα. Έτσι.
Αυτό έχει σημασία. Μέσα οι βολές, αλλαγή για την Πόρτο. Θα μπει ο Αρβανιτάκης με το γυαλί του στη θέση του Γιογκαρά. Τα βρήκαν εκεί με το 12, δεν ξέρω ποιο έτσι λένε. Ας βεστάσουν με το 12. Αστάτη ποιος θα κάνει την επαναφορά. 25-12 είναι το σκορ και έχουμε ακόμα 8,5. Νόμιζα ότι λέει 3,5 ο πίνακας. Και λέω τι έγινε, πώς πέρασε η ώρα. Ο Τοπούζογλου αστόχησε, ο Μουστάκας πήρε το rebound. Ο Γκάτσης στον πολίτη. Τα σουτάρει από τα 8,5 μέτρα. Δεν θα μπει το καλάθι, ο Ασβεστάς θα μαζέψει και θα επιταχύνει, αλλά έχουν γυρίσει τέτοιοι. Κάτσε παρά στη ρακέτα, ο Χατζητάκης με τον Παπαγγελή μπορεί να βάλει το καλάθι. Βγάζει στον Μουστάκα. Αμέσως το σουτ για 3 στα χέρια του Αρβανιτάκη, μπάλα, πέρασε η πάσα. Δεν είχε πολύ δυναμία, αλλά πήγε στα χέρια του Γιαννακάκη. Τρίπλες ο Τοπούζογλου, σουτάρει για 3, τώρα θα το βάλει. Ανεγυρίζουν οι γηπεδούχοι. Κώστας Τοπούζογλου, 28-12. Πόρτο, από το Πόρτο Ράφτη. Ναι. Αλλά το χρώμα της φανέλας έχει το χρώμα του Πόρτο του Καστού. Παραδέξου το. Τώρα με σε αφήσει άφρα και να μπορεί να χειρότερο. Έχει δώσει φάουλο ρεφερί. Δεν είναι ωραία το καλοκαίρι λοιπόν τα παιδιά. Σίγουρα. Μου θύμισαν τα νεανικά χρόνια. Έτσι. Ο Γκάτσης στο Μουστάκα ξαναπήρε. Πάλι 2 πάνω εκεί. Μετά το σχολείο, άλλη. Αυτός που αστοχεί είναι ο Κουτρούλης. Σαν να λέμε Και το Πούζογλου παίρνει το rebound. Λογικά θα έχει παντρευτεί. Πάντως είναι από την Κρήτη. Όχι. Ο Αρβανιτάκης κάνει τις προσποιήσεις. Παραγυρίζει. Γιατί είσαι ρατσιστής. Κάνει τα μαλλιά ο άνθρωπος. Λογικά θα έχει παντρευτεί. Time out λοιπόν. Για να λύσουμε εμείς και αυτά που λέμε, γιατί σας ενδιαφέρουν και πάρα πολύ για αυτά που συζητάμε. 28-12 το σκορ. 6,5 λεπτά για να πάμε στο ημίχρονο. Επιστρέψαμε, η Πόρτο το 12, το 11, το 7, το 4 και το 10. Έκατε ο Τοπούζογλου στον πάγκο και μπήκε ο Χαλκίδης. Ο Πολίτης θα σουτάρει άστοχα. Θα κρατήσουν όμως οι Deadbeats και αυτός είναι ο Πολίτης ξανά. Για 3 αυτή τη φορά. Δεν θα βάλει τελικά καλά στην επίθεση. Παραμένει το 28-12. Ο Ασβεστάς θα δώσει το Χαλκίδη. Ο Γιαννακάκης στη ρακέτα. Ο Αρβανιτάκης θα πάρει το φάουλ. Πώς δεν σήμερα θα φάμε με πιτσούλα. Έχεις φάει. 2 εξάρτητα θα φυλάτε. Για κάτι. Ο Γιαννακάκης θα βάλει καλάθι. 30-12. Πίσω από το Μουστάκα τώρα θα πάει στον Κουτρούλη μπάλα. Ο Παπαγγελής βλέπει την κίνηση του Γκάτσι, αλλά δεν μπορεί να μπει το καλάθι. Το follow είναι και αυτό άστοχο. Χατζηδάκης εκεί επιβλητικό στη ρακέτα, θα πάρει το rebound. Ο Χαλκίδης. Κάτι ξέρει για την Eurobank ο Χαλκίδης, μου έλεγε την προηγούμενη φορά. Όχι, όχι. Άρχες. Θα σουτάρει για 3 τώρα ο Χαλκίδης. Μέσα είναι... Αυτό είναι επιτυχή κεφαλαίου, λέει, έκανε. 33-12. Μουστάκα στη χαλαρή επίθεση. 4 στα 9 τρίποτα για την Πόρτο. Έλα. Ο Παγγελής τον Γκάτσι ξανά κατά το καλάθι. Ο Χαλκίδης είναι δίπλα του, τώρα δεν είχε καλή τοποθέτηση εκεί.
Έχασε λίγο το προσανατολισμό του. Τρίπλα του Ασβεστά και μπαίνει μέσα, θα κάνει πάσα στο Γιαννακάκη τελικά. Ο Χαλκίδης τώρα δεν θα σουτάρει. Γύρισε ξανά στον Ασβεστά, θα σουτάρει αυτός. Δεν μπήκε για να γίνει 4-10. Ο Παπαγγελής θα κερδίσει συγγνώμη το φάουλ από τον Ασβεστά. Θα μπει ο Παυλίδης. Ο Βασίλης εδώ το παρομοιάζει με Viking και όντως μοιάζει λίγο έτσι το παρουσιαστικό έτσι και το μουσι. Αλλά θυμάμαι κάποιος είχε ανεβάσει τον προηγούμενο αγώνα της Πόρτο που έδωσε ο Παυλίδης ότι μοιάζει με τον Ζάκα Γαλιφιανάκη. Ναι, ακριβώς, ίδιος. Ο Μουστάκας σουτάρει για 3 και θα το βάλει. Προσπαθεί εκεί με τους βομβαρδισμούς. Κάτσε 3-15. Για λίγους αυτά τα αστεία τώρα που ακούγονται. Όχι, εμείς ερχόμαστε στο παιδί. Ο Χαλκίδης την πάση στο Χατζηδάκη στη ρακέτα με τον Παπαγγελή πάνω του Μάχιος εκεί από τους ψηλούς, δεν μπήκε το καλάθι. Ο Παπαγγελής θα πάρει την bound και θα κερδίσει και το φάουλ. Τέταρτο ομαδικό του Πόρτο. 3:53 για να πάμε στο ημίχρονο. Ο Γκάτσης με το Μουστάκα ξεκινάνε ξανά την επίθεση. Ο Διονύσης που είναι στη γραμματεία ήταν ένα τσακ πριν ξεκινήσει το μάτι να μπει να παίξει με τους Deadbeats. Αν ερχόντουσαν 4 δεν μπήκε αυτό το τρίποντο τώρα από το Μουστάκα. Αλλά τελικά ήρθε πέμπτος. Δεν φοβάται να σου πάρει. Φοβάται, γιατί να φοβηθεί. Ο Παυλίδης θα σουτάρει και θα σκοράρει στην πρώτη του προσπάθεια. Η ασίστα από το 5 από το Γιογκαρά που δεν πρόλαβα να δω πότε μπήκε. Μπήκε ο Αρβανιτάκης για να μπει. Μαζί μπήκαν. Το Παυλίδης του Α, δεν τον είδα. 35-15. Στη ρακέτα ο Πολίτης θα βγει προς τα έξω. Βρήκε χώρο αλλά έκανε πάσα στον Κουτρούλη. Αστόχησε ο Κουτρούλης. Ο Γκάτσης θα βγάλει την μπάλα έξω. Όχι, όχι. Η μπάλα είναι για τους Deadbeats τελικά. Θα ξαναπάρει ο Γκάτσης την μπάλα. Κάνει τις τρίπλες στον Ασβεστά, μπαίνει προς τα μέσα, ο Μουστάκας θα δώσει στον Πολίτη. Κρατάει με δυσκολία, τελειώνει ο χρόνος και ποιος να τους ενημερώσει τώρα. Δεν προλάβανε να κάνουν σουτ. Δύο ή τρία. Δύο και 35. Για να λήξει και η δεύτερη περίοδος, ο Ασβεστάς στο Χαλκίδη θα χάσει την μπάλα. Ο Πολίτης θα την πάρει και είναι 3-1 τώρα οι Deadbeats. Μόνο στο Πολίτης στο ταμπλό, ο Γκάτσης επιθετικό rebound, foul στη συνέχεια από το Γιογκαρά. Θα πάει στις βολές ο Γκάτσης. Να τους ο φίλος. Α, ναι. Τώρα παίξει το δεύτερο. Τι έγινε εδώ. Δεν μπαίνουν οι βόλες. Ο Γιογκαράς στο rebound. Ο Ασβεστάς επιταχύνει, βλέπει την κίνηση του Γιογκαρά, είναι δυνατή η πάσα του όμως, θα την προλάβει ο Χαλκίδης. Θα γυρίσει ξανά στον Ασβεστά. Γυρίζει στο Χαλκίδη ξανά. Στη ρακέτα, 3 δευτερόλεπτα. Ο Γιογκαράς. 2 λεπτά για ημίχρονο. Νερό. Στάκας κατεβάζει. Αλλάζει με τον Πολίτη, ξαναπαίρνει την μπάλα. Ο Παπαγγελής θα σουτάρει με τον ψηλό μπροστά του εκεί. Δεν θα μπει το καλάθι, ο Χαλκίδης μαζεύει rebound. Ο Ασβεστάς ανοίγει το διασκελισμό του, μπαίνει στη ρακέτα και σκοράρει. Ο Μουστάκας στον Πολίτη δεν παίζεσαι, του φωνάζει ο coach Οικονομίδης εκεί του Ασβεστά. 37-15 το σκορ. Ο Γκάτσης στη ρακέτα, περιμένει κίνηση, ο Πολίτης θα πάρει τώρα την μπάλα.
Αστοχή, αλλά ο Γκάτσις θα πάρει ξανά το rebound. Πολύ καλές τοποθετήσεις από τον Γκάτσι. Έχει πάρει 3 επιθετικά rebound. Και ο Μουστάκας δοκιμάζει ξανά για 3, αλλά δεν πρόλαβε. Για να προλάβει το χρόνο ήθελα να πω. Δεν έβαλε το καλάθι. Ο Χαλκίδης, ο Γιογκαράς την ξαναδίνει. Δεν περνάει η πάσα, ο Γκάτσις θα την βγάλει έξω. 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Πόρτο. Time out. 33 δευτερόλεπτα πριν λήξει το πρώτο δεκάλεπτο. Ο Χαλκίδης βγήκε. Μπήκε το Πούζογλου. Ανάποδη αλλαγή. Το Πούζογλου για τα τελευταία 33 δευτερόλεπτα της δεύτερης περίοδου. Λάθος από τον Ασβεστά, η μπάλα θα βγει έξω. Τσάμπα οι οδηγίες. Τσάμπα το time out, τσάμπα όλα. Ο Μουστάκας στον πολίτη. Ο Κουτρούλης θα γυρίσει ξανά πίσω. Ο Μουστάκας δεν θα φοβηθεί. Θα πάρει ξανά στο σίδερο και στα χέρια του Γιογκαρά. Πάει καλά αυτός εδώ δίπλα μου. Τελειώνει ο χρόνος. 4 δευτερόλεπτα. Ο Τοπούζογλου με πίεση. Μπαλά στα χέρια του Μουστάκα και στη συνέχεια έξω. Έχουν μείνει 6 δέκατα του δευτερολέπτου. Βγήκε έξω από τα χέρια του Μουστάκα. Ο οποίος πάρει την μπάλα, θα σουτάρει ο Τοπούζογλου. Πρόλαβε το χρόνο, δεν έβαλε το καλάθι. 37-15 είναι το σκορ του ημιχρόνου. Θα λέμε σε λίγο. Επιστρέφουμε. Η Πόρτο με το 4, το 12, το 17, το 5 και το 9. Οι Deadbeats, οι γνωστοί 5, το 21, το 10, το 0, το 6 και το 33. Όχι, δεν ήταν τζάμπολ, ήταν φάουλ. Μπάλα είναι για τους Deadbeats. Η επίθεση ξεκινάει με αυτούς την τρίτη περίοδο. Ο Παπαγγελής, ο Μουστάκας, ο Πολίτης, ο Κουτρούλης και ο Γκάτσης. Οι ίδιοι 5 που θα τελειώσουν και το μάτς αν δεν έχει κάποιος άλλος. Ο Χαλκίδης, ο Παυλίδης, ο Ασβεστάς, ο Βριώνης και ο Γιογκαράς μέσα για την Πόρτο. 37-15 είναι το σκορ για τους γηπεδούχους. Θα κλέψει ο Γιογκαράς την πάσα του Παπαγγελή. Και θα βγει γρήγορα μπροστά η Πόρτο. Κλέβει ο Πολίτης τώρα με το 21, ο Μουστάκας κλείνεται από το Βριώνη, με τη δεύτερη θα περάσει την πάσα του. Και ο Παπαγγελής θα στοχίσει από κοντά, ο Κουτρούλης έχει πάρει το rebound, δεν μπορεί να σκοράρει. Ο Παπαγγελής έκανε 3 προσπάθειες για να σκοράρουν οι Deadbeats. Το κατάφερε ο Παπαγγελής και έχει πάρει και το φάουλ. Ναι. Η βολή δεν πήγε το Παπαγγελή, ο Παυλίδης πήρε το rebound. Ο Χαλκίδης μπροστά, ο Γιογκαράς, ο Παυλίδης πίσω στο Βριώνη που θα σουτάρει για 2. Το φόλο από το Γιογκαρά είναι άστοχο, ο Παυλίδης κρατάει το επιθετικό rebound, δεν μπορεί να σκοράρει από εκεί. Ο Παπαγγελής κάνει τρίπλες, περνάει την μπάλα στον Πολίτη, γρήγορα στον Κουτρούλη, ωραία επίθεση αλλά το τελείωμα δεν είναι καλό. Επιθετικό rebound και δεύτερο άστοχο shoot και κρατάνε ξανά οι Deadbeats στην επίθεση με τον Γκάτσι. Ο Μουστάκας. Το 21 είναι ο Πολίτης του αστόχης. Πάνε, θα αστόχης το τίποτα, ποιον είπες? Το 10 είναι. Το δεύτερο αστόχης. Το 10. Αυτός που μπαίνει μπροστά μέσα είναι ο Ασβεστάς, ωραία η πάσα του στο Βριώνη κατά το καλάθι, δεν μπορεί με τον Παπαγγελή εκεί να τον πιέζει, δίνει φάουλο, δεν φέρει.
Για βολές ο Βριώνης. ...38-17... 39... Ο Βριώνης είναι εύστοχος. Και τώρα στα χέρια του Μουστάκα η μπαλά. Γυρίζει ο Πολίτης, ξαναδίνει στο Μουστάκα. Ο Παπαγγελής θα πάρει την μπάλα και θα σουτάρει για 2 από τη γωνία, είναι άσχημος. Ο Χαλκίδης μαζεύει rebound, περνάει από τον Πολίτη, έχει τον Γκάτσι τώρα μπροστά του και αυτός θα του κλέψει την μπάλα. Ο Κουτρούλης ξαναδίνει στο Μουστάκα. Στις τρίπλες του, περιμένει κίνηση, ο Κουτρούλης θα σουτάρει και αυτός για 2, θα σκοράρει. 39-19, assist από το 33, καλάθι από το 6. Διαφορά ξανά στους 20, ο Ασβεστάς με το 12, ο Γιογκαράς είναι εκεί στη ρακέτα. Αστοχή τώρα το 5 και κάνει φάουλ ο Παυλίδης στην προσπάθειά του για το rebound. Τρίτο του φάουλ του Παυλίδη. 13 γουρουνάκια. Γιατί βλέπεις γεμάτα, μία είναι. Άσχετο το σχόλιο που κάναμε, η πάσα από τον Πολίτη πίσω στον Κουτρούλη, ο Παπαγγελής αστοχή, παίρνει ο ίδιος rebound και χάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του στη συνέχεια. 2 αλλαγές για τους Μπορντό, θα βγει ο Παυλίδης με το Χαλκίδη, το 4 και το 9 και θα μπουν 14 και 11 ο Τοπούζογλου και ο Γιαννακάκης. Μπάλα στον Γιογκαρά και ξανά στο Γιαννακάκη που σουτάρει για 3. Επιθετικό rebound από το 5 από το Γιογκαρά. Ο Ασβεστάς θα πάρει τώρα την μπάλα, η πάση στη ρακέτα δεν περνάει βέβαια, ήταν 2 dead beats εκεί, ο Παπαγγελής την πήρε και βγαίνει στο ένας με έναν. Δεν κάνει καλό σουτ, ξαναπαίρνει την μπάλα, το βάζει με τη δεύτερη. Κερδίζει και το φάουλ. Θα βάλει και τη βολή. 39-22. 6 και 20 για να λήξει η τρίτη περίοδος. Ο Βριώνης όχι δεν την έκλεισε. Κρατήσανε οι Μπορντό. Ο Γιαννακάκης γυρίζει στον Ασβεστά, σουτάρει για 3, σκοράρει. Ωραία και η κίνηση και η assist από τον Γιαννακάκη. 42-22. Ξανά στους 20 η Πόρτο. Ο Πολίτης γυρίζει στο Μουστάκα. Ξαναπαίρνει την μπάλα και θα σουτάρει. Όχι, θα κάνει πάσα ο Παπαγγελής στο Γκάτσι. Αυτός θα σουτάρει για 3. Το 12 rebound ο Ασβεστάς. Ο Τοπούζογλου την ξαναδίνει. Η γωνία από τον Γιογκαρά στο Γιαννακάκη. Θα κλέψει ξανά ο Πολίτης από τα χέρια του Τοπούζογλου. Δεν προλαβαίνει να κάνει γρήγορα την πάσα. Θα φτάσει μπάλα όμως στον Γκάτσι. Ο Τοπούζογλου θα γυρίσει για να του κάνει φάουλ. Έχουμε time out. 5 και 22 για να λήξει η τρίτη περίοδος. Στους 20 η διαφορά. Επιστρέφουμε. Ο Γκάτσις θα στάρει 2 βολές. Η Πόρτο το 12, το 14, το 11, το 5 και το 17 δεν έκανε αλλαγή. Βγήκε ο Παυλίδης ή είχε βγει από πριν. Πόσο είναι το 9. Αν είχε βγει γιατί έκανε 3 φάουλ. Οι βολές δεν μπαίνουνε. Ο Κουτρούλης παίρνει επιθετικό rebound. Στον Παπαγγελή μπάλα. Καλάθι και φάουλ ξανά.
απροσεκτική στη ρακέτα η Πόρτο, κάνει συνέχεια φάουλ. Ποιος έδωσε την μπάλα στον Παπαγγελή? Ο Γκάτσης. 42-24. Μπάλα στο ταμπλό. Πατήσανε νωρίτερα οι Deadbeats. Όχι, δεν βρήκε Στεφάνου, δεν βρήκε Στεφάνου. Α. Νομίζω ότι έριξε τους παίκτες. Ναι. Ο Τοπούζογλου. Ο Βριώνης γυρίζει. Δεν κάνει καλό σούτ, αλλά ο Γιογκαράς θα το κάνει δεύτερη-τρίτη φορά αυτό. Θα μαζέψει το χαμένο σούτ και θα σκοράρει και θα ξαναπάει στους 20 διαφορά, 44-24. Ο Αγγελής δεν κάνει καλή πάσα, ο Τοπούζογλου θα την κλέψει γρήγορα μπροστά η μπάλα. Ο Γιαννακάκης τον κυνηγάει, ο Μουστάκας είναι πιο γρήγορος. Ο Γιαννακάκης θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 46-24 τώρα για την Πόρτο. Πιέζει ο Γιαννακάκης τώρα, ο Γκάτσης θα πάρει την μπάλα. Μπαίνει προς τη ρακέτα, ο Παπαγγελής θα γυρίσει. Ο Βριώνης θα μαζέψει. Και αφήνει στον Ασβεστά. Ο Ασβεστάς έχει κάτι καθόλου στον πάγκο? Μπορεί και όχι. Να κάτσει το Βριώνη. Ένα πίσω σουτ για 3 από τον Ασβεστά. Στο σίδερο και στα χέρια του Πολίτη. Ο Γκάτσης θα στάρει ξανά για 3 τώρα, ούτε αυτό μπαίνει. Ο Παπαγγελής γυρίζει την μπάλα, τη μια σπαλιάρα. Ο Μουστάκας μπεδεύτηκε για να μην κάνει το λάθος. Άφησε χώρο, Γιαννακάκης πέρασε, πήρε την μπάλα. Έβαλε ακόμα ένα καλάθι και έκανε το 48-24. Στο double score τώρα η Πόρτο. 3,5 λεπτά για να λήξει τρίτη περίοδο. Ο Παπαγγελής στον Γκάτσι, του κάνει φάουλ ο Γιογκαράς. Θα βγει ο Γιογκαράς για να μπει ο Αρβανιτάκης. Μέσα και οι δύο τώρα. 48-26. Το Πούζογλου στο Γιαννακάκη, ο Βριώνης που γυρνάει στον Ασβεστά. Κάνει τώρα στον Αρβανιτάκη, την ξαναγύρισε στη γωνία. Ο Γιαννακάκης πέρασε, έκανε το λάθος. Πώς είναι ο Πολίτης. Ο Γκάτσι θα σουτάρει για 3. Στα χέρια του Βριώνει η μπάλα. Ο Γιαννακάκης γρήγορα θα πάρει το φάουλ από το Μουστάκα. Δύο και 35 για να λήξει το 10 λεπτό. Δώσε μας κανένα στατιστικό. Τι διακοπή λέει. 7-8 βολές η Πόρτο. Μάλιστα. Και ο Ασβεστάς θα βάλει το τρίποντο τώρα από την κορυφή, ήταν αμαρκάριστος. 10. Πόρτο κερδίζει κατά κράτος όλες τις κατηγορίες, γι' αυτό και το 51-26 άλλωστε. Έχει 36 rebound έναντι 22. Έχει δώσει πάνω το ρεφερί. Βολές για τον Γκάτσι. 45% ευστοχία, ενώ μόλις 18% έχουν οι Ρέμελοι. Αλλά οι φωνές του coach ξαφνικά γιατί πήγαν να πηδήξουν coach. Και ο Παπαγγελής τιμωρεί. Βάζει το καλάθι, ετοιμάζει αλλαγή, εκνευρισμένος ο Οικονομίδης. Το σκορ έγινε 51-28. Ο Γιαννακάκης, ωραίο καλάθι.
53-28. Κερδίζει λίγα δευτερόλεπτα ο Μουστάκας. Μόνο δεκάτου, γιατί το χρονόμετρο του παιχνιδιού τρέχει. Της επίθεσης ήταν μόνο δευτερόλεπτα. Ο Παπαγγελής θα βάλει το καλάθι ξανά. Σωστ. 53-31. Γιατί 33 λένε. Τι γιατί? Α, δεν ξέρω. 30 είναι. 53-30, αλλαγές. Έξω το 14, μέσα το 17. Έξω και το 17. Μέσα το 4 και το 7 για την Πόρτο ξανά. Διαφορά στους 23 πόντους και έχουμε ακόμα 52 δευτερόλεπτα για να λήξει την τρίτη περίοδο. Ο Πολίτης παρακινδυνευμένη πάσα για να κάξει, θα την κλέψει τελικά. Γυρίζει μπροστά, ο Ασβεστάς βλέπει την κίνηση του Χαλκίδη, γυρίσανε γρήγορα οι Deadbeats. Κάνει τρίπλες ο Ασβεστάς, κάνει την πάσα στον Χατζηδάκη, ο Γκάτσης γύρισε για να κλέψει. Ο Μουστάκας θα σουτάρει για 3, δεν μπαίνει ο Χαλκίδης στο rebound. Μία επίθεση ζητάει ο coach, έχουν μείνει 16 δευτερόλεπτα στη διάθεση της Πόρτο. Θα κλέψει ο Πολε, όχι, δεν την κράτησε τελικά. Ένα δευτερόλεπτο. Δεν πρόλαβε να γίνει κάτι. 53-30 είναι το σκορ της τρίτης περίοδου. Για να αλλάξουν τα πράγματα. Δεν αλλάζουν τα πράγματα. Θα πρέπει να έχουν άλλοι 5 για τους Deadbeats. Είμαστε ρεαλιστές, λέμε καλύτερα. Τελευταίο δεκάλεπτο. 4-11, 7-10 και 12. Η πεντάδα της Πόρτο. Στο Κοσίνι 23. Ο Γιαννακάκης θα στάρει τώρα για 3. Ο Κουτρούλης θα πάρει το rebound και θα την αφήσει στο Μουστάκα. Τριπλάρι. Ο Γκάτσης παίρνει την μπάλα. Πάσα στο Παπαγγελή, δεν μπήκε. Το rebound από τον Χατζηδάκη. Γιαννακάκη. Πίεση από τον Πόρτο, είναι διαφορά της Πόρτο. Και με βρίστηκε ο coach πριν που ήταν χαλαροί οι παίκτες του και τους έβαλε τώρα να τρέξουν. Ο Παγγελής δεν μπόρεσε να την κλέψει, την έβγαλε έξω. Το βλέπεις εδώ το σκλάρι. Side. Πλευρά. Μην ακούτες. Κακά πράγματα. Από το Χαλκίδη στο Γιαννακάκη θα κόψει ο Παπαγγελής, θα την πάρει ο Γκάτσης. Εντάξει, είναι λίγο χαλάρη τώρα η Πόρτο. Αστόχησε ο Μουστάκας σε ένα σουτ χωρίς καλή ισορροπία. Ο Αρβανιτάκης πήρε την μπάλα. Η Τσένια, όχι, εντάξει, μια χαρά είναι, συνεχίζει. Το 33. Αυτός είναι ο Ασβεστάς που δεν λέει να κάτσει στον πάγκο. Η πάσα στο Γιαννακάκη, τελειώνει ο χρόνος. Ο Χαλκίδης θα σουτάρει για 3, δεν είναι καλό. Ποιος είναι ο πρώτος σκόρερ? $15 για να κάτσεις και από 10 ο Ασβεστάς με τον Γιωργαρά. Και για τους Deadbeats που έγινε λάθος τώρα από το Βαγγελί. Ποιος είναι? Ο Βαγγελής με 15 πόντους. Από 15 δηλαδή η πρώτη σκόρερ της κάθε ομάδας. Στη ρακέτα θα μπει ο Χατζηδάκης τώρα με τον Παπαγγελή να το μαρκάρει. Αστοχή, ο Γκάτσης παίρνει ακόμα ένα rebound.
μπάλα τώρα. Και παίρνει μόνος την προσπάθεια να του κάνει φάουλ ο ψηλός. Βολές με τον Γκάτσι. Ο Χατζηδάκης στο rebound. Ο Ασβεστάς βλέπει την κίνηση του Γιαννακάκη, του πετάει την μπάλα και ο αέρινος Γιαννακάκης θα κάνει το 55-31. Γιαννακάκης σήμερα κάνει ένα βήμα στο παρκέ και 2 στον αέρα. Ο Παπαγγελής θα σουτάρει για 2. Ο Γιαννακάκης στο rebound, ανοίγει ταχύτητα, είναι μόνος του Χατζηδάκης, θα αστοχίσει. Μπάλα βγήκε έξω. Την άφησε ο Γιαννακάκης, νόμιζε ότι είχε βγάλει ο πολίτης, ο ρέφερ δίνει στους Ντέντβιτς την κατοχή της μπάλας. 6 και 51 ακόμα ή 5, 6. Ο Κουτρούλης στο Παπαγγελή. Ο Πολίτης ξανά στον Κουτρούλη, θα κάνει μια προσπάθεια, θα φτάσει μέχρι τη ρακέτα, η μπάλα θα χαθεί. Ο Ασβεστάς θα οργανώσει ακόμα μία επίθεση. Κλέψιμο από τον Πολίτη, λάθος από Χατζηδάκη και η Χαλκίδικη. Καινούργια επίθεση για τα ρεμάλια. Ο Παπαγγελής σουτάρει 55-33. Αυτός είναι ο Χατζηδάκης. Ο Χαλκίδης υποπίεση το σουτ, θα το βάλει. 4, 57-33. Time out θα ζητήσουν οι φιλοξενούμενοι για να μην βγει το πρώτο συνθετικό του ονόματός τους. Ο Κουτρούλης κάνει ένα airball, ο Γιαννακάκης παίρνει την μπάλα εύκολα, θα τη χάσει στη συνέχεια. Ο Γκάτσης δίνει στον Μουστάκα που σουτάρει ξανά για 3, ο Παπαγγελής θα πάρει ακόμα ένα επιθετικό rebound και θα σκοράρει στην προσπάθειά του. 57-35. Τελευταίο 5 λεπτό. Κρατάνε τελικά οι γηπεδούχοι. Ο Γιαννακάκης θα βάλει ακόμα ένα καλάθι. Δύσκολο. Time out το πάρουμε, λέει ο Παπαγγελής. Ο Γκάτσης αστόχησε σουτ για 3. Ο Χατζηδάκης παίρνει rebound. Ο Χαλκίδης σουτάρει για 3 και αυτό ήταν άστοχο. Μην βγάλουν την μπάλα μόνοι τους έξω τώρα για να γίνει το time out. Κάνει ένα φάουλο ο Αρβανιτάκης και να έχουμε και το time out τώρα. 59-35, 4 και 10 ακόμα. Επιστρέψαμε, έχουμε κάνει αλλαγές οι γηπεδούχοι. Στο παρκέ το 4, το 7, το 9, το 10 και το 14. Σουτ για 3 από το Μουστάκα είναι εύστοχο. 59-38 το σκορ. Το 33. Ο Παυλίδης και αυτός για 3. Η μπάλα είναι airball, αλλά είναι εκεί ο Χατζηδάκης που πήρε. Αστόχησε και αυτός και ο Παυλίδης ξανακέρδισε την μπάλα για την ομάδα του.
Ο Τοπούζογλου μόνος του έχει χρόνο, σουτάρει για 3 και φτωχή. Χαλαρά, κάνει το 62-38, αλλά ο δε χαλαρός καθόλου δεν είναι ο προπονητής του. 9. Φωνάζει ο Οικονομίτης, ζητάει καλύτερη άμυνα. Ο Πολίτης μπαίνει στη ρακέτα, δεν κάνει καλό σουτ. Το Γκάτσις έχει κρατήσει για τους Deadbeats, γυρίζει στο Παπαγγελίνα έξω η μπάλα. Είναι το Πούζογλου με το Χαλκίδι. Θα σουτάρει για 3. Αστοχή, επιθετικό rebound από τον Αρβανιτάκη. Το Πούζογλου τώρα θα πιεστεί, θα μπει πιο μέσα για να σουτάρει για 2. Θα το βάλει. 64-38. Τώρα σιγουρεύτηκα ότι δεν μπορεί να αλλάξει κάτι. Έχουμε ακόμα 2 και 45. Ο Μουστάκας σουτάρει για 3. Ο Τοπούζογλου παίρνει το rebound. Ο Χαλκίδης σουτάρει για 2 τώρα, λίγο πιο κοντά. Θα το βάλει για να κάνει το 66-38. Ο Βαγγελής γυρίσει στον Πολίτη, ο Κουκρούλης. Ο Μουστάκας θα σουτάρει με το ένα χέρι. Θετικό rebound από τον Γκάτσι. Ξανά στον ψηλό, η πάσα του δεν περνάει στη ρακέτα, ο Χαλκίδης θα την κλέψει. Ο Τοπούζογλου στην μπάλα τώρα. Μίλησε την άλλη του Χαλκίδη. Παυλίδης μόνος του. Αστόχησε. Ο Μουστάκας στο rebound. Στον Γκάτσι. Μέσα είναι. Ο Παπαγγελής κάνει το 66-40. Ένα και 12 ακόμα. Ο Αρβανιτάκης στον Παυλίδη στη ρακέτα, περνάει από το Μουστάκα, κάνει βήματα όμως. Λάθος από τον Κουτρούλη. Μπαλά έξω. 50 δευτερόλεπτα έχουν μείνει. Τεπλάρει ο Χαλκίδης, θα σουτάρει για 3. Ο Παπαγγελής, όχι, ο Παυλίδης θα πάει να πάρει το επιθετικό rebound, τον μπλοκάρει, ο Παπαγγελής κρατάει ξανά, ο Παυλίδης. Μπάλα είναι για την Πόρτο. Ο Αρβανιτάκης γυρίσει ξανά στα Βαλκίδια, τα τελευταία 25 δευτερόλεπτα του μάτς. Τελείωσε η επίθεση της Πόρτο, δεν κατάλαβαν. Δεν πρόλαβαν να την ολοκληρώσουν οι περιοχή. Το κατάλαβαν, το είπαν κιόλας. Είπαν 5 δεύτερα. Μάλιστα, δεν προλάβανε, τότε δεν τους βγήκε ο χρόνος. 14 δευτερόλεπτα ακόμα, η πάσα στη ρακέτα, ο Γκάτσις, ωραία η κίνηση του Παπαγγελή, θα πάρει την μπάλα. Θα ολοκληρώσουν το μάτς με ένα ωραίο καλάθι τουλάχιστον οι φιλοξενούμενοι. 66-42, ο Χαλκίδης βιάζεται, πιέζουνε κιόλας. Οι Deadbeats, ο Χαλκίδης σουτάρει για 3. Αστόχησε, η Πόρτο κερδίζει το μάτς με 66-42, είναι στην επόμενη φάση του κυπέλου. Συγχαρητήρια και στους Deadbeats που άντεξαν και το πάλεψαν μέχρι το τέλος με ό,τι δυνάμεις είχαν. Περνάνε στους 64 λοιπόν οι γηπεδούχοι. Η Μπορντό
τον Άρη που ήταν στην κάμερα, τον Βασίλη που ήταν στα στατιστικά, τον Τζέι και τον Διονύση που ήταν στη γραμματεία. Γεια σας.